είσαι. Απόλυτα, απόλυτα. Νιώθεις. Είναι μια τρέλα. Νιώθω ότι είναι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί. Νιώθεις πολύ πιο όριμος, πολύ πιο γεμάτος. Η ζωή σου αποκτά ουσία, αποκτά νόημα. Ξέρεις ότι ό,τι πλέον κάνεις, το κάνεις για το παιδί σου. Είναι νομίζω η καλύτερη συγκυρία για να γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Το πιστεύω απόλυτα αυτό το πράγμα. Έχω δύο ερωτήσεις. Πώς έγινε η πρόταση γάμου είναι η μία ερώτηση και πώς σου ανακοίνωσε η Νάντια ότι είναι έγκυος είναι η δεύτερη ερώτηση. Με όποια σειρά η δεύτερη είναι πιο απαντάς. ενδιαφέρουσα από την πρώτη. Με όποια σειρά θέλεις. Όχι, εντάξει, θα πάω από το λιγότερο ενδιαφέρον. Τίποτα, απλά στον καναπέ ήμασταν, μάλιστα βλέπαμε το... πώς την ταινία. Από το δικό μας κανάλι να είναι. Όχι, ήταν DVD. Το ημερολόγιο βλέπαμε, του Κασαβέτη, του Γιού Κασαβέτη. Ρομαντική ταινία, ταιριάζει. Και σε κάποια φάση απλά γονάτισα στη μοκέτα και της είπα στον καναπέ. Ήρθε πολύ απλά, πολύ φυσιολογικά. Γονάτισες, Δεν είχα. Εδώ δεν ήμουν γονάτισε, τόσο. μωρή. Τι να τα κάνεις τα δαχτυλίδια, εδώ στα γόνατα. Γονάτισε στη μοκέτα, εκεί Ήθελα κάτι, εντάξει, δεν πειράζει. Πάντως ήρθε πολύ φυσιολογικά, μπορώ να πω. Δηλαδή, γνωριζόμασταν πάρα πολύ καλά, πολλά χρόνια. Έχουμε γίνει ένα. Νομίζω ότι και αυτό είναι το ζητούμενο στα περισσότερα ζευγάρια και ήρθε πολύ φυσιολογικά. Ήμουν πολύ σίγουρη. Εγώ είπα κατευθείαν, δηλαδή, ναι, χωρίς να το σκεφτώ. τώρα. Θα δω και στο μεθαύριο. Φαντάζεσαι. Όχι, δεν το φαντάστηκα αυτό. Για να είμαι ειλικρινής. Σου είπε αμέσως ναι, βέβαια, έτσι. Ήταν το πιο. Είναι η φυσική συνέχεια των πραγμάτων, νομίζω. Ήμουν σίγουρη γι' αυτό. Για την εγκυμοσύνη και πώς το ανακοινώθηκε. Και αυτό πάρα πολύ φυσιολογικά. Βγήκε με το... Με το γνωστό στικάκι. Όχι, δεν μου είπε καν τίποτα. Απλά μου το έδειξε. Και άντε να καταλάβει ένας άντρας ποιες είναι οι ροζ βουλίτσες και τι σημαίνει κάθε βουλίτσα. Όχι, εγώ στην αρχή ομολογώ ότι είδα ένα συν και λέω αυτό το συν είναι καλό ή κακό. Και κοιτάω, κατάλαβα. Και αυτή η στιγμή θα μου μείνει ανεξίτηλη. Δηλαδή, αυτό το συν. Πώς ένιωσες? Ένιωσες τεράστιο το βάρος ευθύνης του πατέρα που ερχόταν πάνω στο κεφάλι σου? Ένιωσα κάτι που... Δεν μου αρκεί που το λέω τρομακτικά. Ένιωσα μια τεράστια χαρά, αλλά μετά από λίγο μια τεράστια ευθύνη και ένα μικρό άγχος όντως. Αυτό σιγά σιγά όμως με τις μέρες, όσο μεγαλώνει και η κοιλιά. Πώς είσαι λίγο, πες μου λίγο σαν μπαμπάς πώς είσαι. Είναι Νάντια θα μας πει αυτό, πώς είναι ο Μάξιμος μπαμπάς. Απίστευτος καζομπαμπάς, είναι εκπληκτικός πατέρας. Δηλαδή δεν το περίμενα και εγώ δεν το περίμενα πάρα πολύ. Γιατί εδώ. Τόσο καλό να με βοηθάει τόσο πολύ με το παιδί, να το αλλάζει, να σηκώνεται το βράδυ όταν ξυπνάμε. Είναι παιδιά αυτή η νέα γενιά μπαμπάδων. Η καλύτερη σοδιά νέων μπαμπάδων είναι αυτή η γενιά. Το πιστεύω απόλυτα, γιατί το βλέπω και από τους τέλεια στιγμή για να γίνεις μάνα είναι, να το ξέρεις. Τώρα κυκλοφορούν όλοι αυτοί εδώ ανάμεσά μας. Κυκλοφορούν ανάμεσά μας, παιδιά. Η νέα σοδιά μπαμπάδων. Έχουν νομίζω και έναν πολύ διαφορετικό δεσμό ίσως. Ξέρεις, η μητέρα με το παιδί είναι και αυτονόητος ο δεσμός. Ο πατέρας με το παιδί είναι διαφορετικό. Το χτίζει πάντως πάρα πολύ. Ο Μάξιμος και η Νάντια μένουν κοντά μας